Απλήρωτοι από το 2011 είναι εργαζόμενοι στο ΕΚΑΒ Πιερίας, οι οποίοι αυτές τις ημέρες πραγματοποιούν επίσκεψη εργασίας. Μιλώντας στην εκπομπή της Δίων τηλεόρασης Ευζήν και στον Ευγένιο Παπαδόπουλο, ο πρόεδρος των εργαζομένων Βασίλης Βάιος αναφέρθηκε σε τραγικές ελλείψεις, με ασθενοφόρα λιγοστά που μόλις καλύπτουν την περιοχή και οχήματα επικίνδυνα για τους ίδιους και τους ασθενείς. Αυτός είναι και ο βασικός λόγος των τελευταίων κινητοποιήσεων μας, της επίσης εργασίας που γίνεται πανελλαδικά. Και εδώ μιλάμε τώρα για δεδολευμένες οφειλές από το 2011. Είναι δύο κομμάτια. Είναι οι εξαιρέσιμες αποδοχές, που σημαίνει εργασία κατά τις νυχτερινές ώρες, Σαββατοκύριακα και αργίες. Και εδώ μας οφείλουν το Δεκέμβριο του 2011, τον Μάρτιο του 2012 και από τον Ιούλιο μέχρι και τον προηγούμενο μήνα δεν έχουμε πάρει ούτε ένα ευρώ. Σε τι ποσοστό συνίσταται αυτή η αναφορά, εργασίας ποσοστό? Δηλαδή αυτές οι ώρες που ανέφερες προηγουμένως. Είναι ώρες, το ΕΚΑΒ δουλεύει 24 ώρες, 24 ώρες, 365 μέρες το χρόνο. Δεν υπάρχει για εμάς αργία Σαββατοκύριακο νυχτερινή. Πώς το υπολογίζετε αυτό? Αυτόν τον χρόνο πώς τον υπολογίζετε λοιπόν εσείς? Το ποσό που βγαίνει από αυτές, εντάξει, υπολογίζεται μισθολογικά. Υπάρχει ένα ποσοστό, δεν ξέρω ακριβώς πώς το βγάζει το οικονομικό τμήμα τέλος πάντων του ΕΚΑΒ. Ναι. Να σας πω ότι αντιστοιχούν περίπου στον κάθε εργαζόμενο ανά μήνα από 200 μέχρι 250 ευρώ. Αυτά είναι που δεν σας έχουν πληρώσει. Εξαιρέσιμες αποδοχές. Και αυτά. Ωραία, συν τα φύλλα πορείας εκτός έδρας μετακινήσεις που κάνουμε, τις οποίες προπληρώνουμε εμείς σαν εργαζόμενοι. Δηλαδή, τις διακομιδές μας που κάνουμε από το νοσοκομείο Κατερίνης σε τριτοβάθμια νοσοκομεία, διότι εδώ δεν αντιμετωπίζεται, δεν έχει μονάδα εντατικής θεραπείας στο νοσοκομείο. Ας πούμε, Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο Λαρίσης, ας πούμε Λάρισα, Θεσσαλονίκη, Σέρρες, Καβάλα, όπου βρούνε διαθέσιμο κρεβάτι. Έτσι, μιλάμε για διακομιδές που τις προπληρώνει ο εργαζόμενος. Εξήγησε το αυτό, το καταλάβω. Τι προπληρώνει, πώς το προπληρώνει? Προπληρώνει τα έξοδα, όχι βενζίνες, προπληρώνει τα έξοδά του για την μετακίνηση πολλές φορές στο ξενοδοχείο. Το φαγητό, το ξενοδοχείο που πρέπει να μείνει και να επιστρέψει την επομένη το πρωί. Έτσι, και όλα αυτά έχουν να μας πληρώσουν από το 10ο μήνα του 2011. Ακριβώς 12 μήνες απλήρωτοι. Όπως τόνισαν εργαζόμενοι στο ΕΚΑΒ, οι πολίτες της Πιερίας θα πρέπει να εύχονται να μην συμβεί κανένα περιστατικό που πρέπει να μεταφερθεί σε μονάδα εντατικής θεραπείας, γιατί ουσιαστικά μένει ακάλυπτη η Κατερίνη με τα μόλις 3 ασθενοφόρα. Επιπλέον, οι εργαζόμενοι είναι αναγκασμένοι να πληρώνουν από τη τσέπη τους όλες αυτές τις μετακινήσεις. Το ΕΚΑΒ λειτουργεί χάρη στο φιλότιμο των εργαζομένων, τόνισε με νόημα ο κ. Βάιος. Είναι ότι οι διακομιδές αυτές είναι υπευθύνη του νοσοκομείου. Το νοσοκομείο θα έπρεπε να έχει εξοπλισμένα ασθενοφόρα, εκπαιδευμένους διασώστες, οι οποίοι θα κάνουν αυτές τις διακομιδές. Γιατί ανά πάσα στιγμή έχει ασθενή μέσα, μπορεί να συμβεί οτιδήποτε. Ένα ατυχές γεγονός, έτσι. Θα πρέπει να το αντιμετωπίσουν. Το νοσοκομείο όμως έχει τραγικότατες ελλείψεις. Φαντάζομαι τα έχει πει πολλές φορές από εδώ πέρα. Έτσι. Κάθε μέρα. Γνωστό το. Μακάρι να υπάρξει μία μέρα όπου δεν θα χρειαστεί να κάνω αναφορά. Τώρα πάλι έχω. Τώρα έρχεται από την Αθήνα πλέον. Κοινοποιείται η αγωγή προς τα εδώ. Φαύλος κύκλος. Χάνει η μάνα το παιδί και το παιδί τη μάνα. Δεν ξέρουν πλέον τι τους γίνεται. Μόνο σε τίτλους αφήνονται πλέον. Εκεί ακουμπάνε και περιμένουν να σωθούν και αυτοί μαζί δεν ξέρω τι ακριβώς ψάχνουν. Να σε πω εγώ ακριβώς τι ψάχνουν. Αυτή τη στιγμή, αντί να τα κάνει το νοσοκομείο και το ΕΚΑΒ να ασχοληθεί μόνο με την επίγουσα προνοσοκομιακή φροντίδα, η οποία είναι και το άμεσο του κινδύνου της ζωής των πολιτών, λοιπόν, τα κάνει αυτά το ΕΚΑΒ. Και όχι μόνο τα μεγάλα τριτοβάθμια μακρινά φύλλα πορείας, να τον πάρεις από εδώ τον ασθενή, τον πας στην Καστοριά, τον πας στην Καβάλ, όπου βρούνε. Λοιπόν, φεύγει ασθενοφόρο από την κίνηση, από τα λιγοστά που έχουμε στην Πιερία. Έχουμε 3 ασθενοφόρα, 24ωρο βάσεως, και ένα στο Μακρύγελο, το οποίο υπολειτουργεί γιατί δεν υπάρχει προσωπικό, δεν υπάρχουν ασθενοφόρα, θα τα πούμε αυτά αργότερα. Ναι. Λοιπόν, φεύγει το ασθενοφόρο, το οποίο θα καλύψει μια ανακοπή, ένα τροχαίο, ένα εγκεφαλικό, οτιδήποτε. Και πηγαίνει στη Θεσσαλονίκη. Σου λέω κάτι απλό. Για να πάρει ένα ασθενή από εδώ, να τον πα στη Θεσσαλονίκη και να γυρίσει, θέλει ένα 3ωρο μέσα στο νερό. Αυτό το 3ωρο λοιπόν η Κατερίνη μένει με ένα ασθενοφόρο. Το οποίο αν πάει κάπου, έληξε. Όποιο πάθει κάτι είναι πλέον έρμεο, σου πω. Είναι τραγικό. Είναι τραγικό. Καλύπτουμε τις ανάγκες και του νοσοκομείου. Η υποβάθμιση του οποίου αυτή τη στιγμή πληγεί και εμάς. Πληγεί τον πολίτη άμεσα. Για τον κίνδυνο της ζωής του, το παιδί του. Ποιος θα δει το παιδί του να αιμορραγεί, να είναι λιπόθυμο και να σκεφτεί ότι δεν έχει το νοσοκομείο ασθενοφόρο και τι με νοιάζει εμένα εκείνη τη στιγμή. Καταλαβαίνεις λοιπόν τι πίεση πέφτει πάνω στους ώμους μας, ψυχολογικά δεν το συζητάμε. Ψυχοσωματικά δεν μπορείς να προσφέρεις από μια ηλικία και μετά σε αυτή τη δουλειά. Πού να φτάσεις 65 χρόνια και να δουλεύεις, έτσι.
Στα 70, να κουβαλάς ασθενείς, να είσαι μέσα στο κρύο, στα τροχέα. Τα ξέρεις, τι να σε λέω. Οι κινητοποιήσεις των εργαζομένων στο ΕΚΑΒ Πιερία συνεχίζονται μέχρι να βρεθεί λύση με την καταβολή των δεδουλευμένων τους, όπως επεσήμανε ο κύριος Βάιος. Τα επίγοντα περιστατικά καλύπτονται σε ποσοστό 33% και για τον λόγο αυτό οι πολίτες θα πρέπει να καλούν το ΕΚΑΒ μόνο σε εξαιρετικά επίγουσες περιπτώσεις. Ακόμη τίθεται και θέμα ασφάλειας, καθώς τα ασθενοφόρα δεν απολυμμένονται όπως πρέπει, αφού τα 700 ευρώ για 6 μήνες που εγκρίθηκαν για τον καθαρισμό δεν επαρκούν.